Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε στο στούντιο της Κρήτη TV. Πληθύναμε η αλήθεια. Γέμισε το στούντιο. Γιατί θα ανοίξουμε τη συζήτηση αυτή που σας προαναγγείλαμε ήδη. Τη συζήτηση γύρω από την συζήτηση για τις αλλαγές που έρχονται σχετικά με τα ομόφυλα ζευγάρια. Όπως σας είπαμε ήδη από την αρχή, θα προσπαθήσουμε σε αυτή την πρώτη κουβέντα που κάνουμε επί του θέματος να τα δούμε από διαφορετικές σκοπιές. Θα δούμε λίγο τι λένε οι ειδικοί όσον αφορά την ψυχολογία, τα παιδιά, την ίδια την κοινωνία. Θα προσπαθήσουμε να το δούμε από νομικής απόψεως, με ό,τι δεδομένα έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, γιατί η αλήθεια είναι δεν έχουμε δεδομένα. Και βεβαίως θα το δούμε και από θεολογικής απόψεως. Θα δούμε πώς ακριβώς το βλέπουν και οι θεολόγοι, το βλέπει και η Εκκλησία, που η αλήθεια είναι η Εκκλησία της Κρήτης έχει μάλλον λίγο διαφορετική άποψη. Ναι, ή νομίζω, κάπως ναι, από έχει την λίγο διαφορετική Εκκλησία της Ελλάδος γενικότερα. Θα τα δούμε όμως στη συνέχεια. Στο στούντιο μαζί μας είναι ο κύριος Νίκος Παπανικολάου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, Νίκο. Καλή χρονιά. Είναι ο κύριος Ασημακόπουλος, Παναγιώτης Ασημακόπουλος, είναι δάκτορας θεολόγος και θεολόγος στο σχολείο, στο πρώτο Πολύκειο, σωστά. Σωστά. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Και ο κύριος Μανώλης Ρακιτζάκης είναι νομικός. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλή χρονιά σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δεν έχουμε πολλά δεδομένα για τη συγκεκριμένη συζήτηση. Υποτίθεται ότι σήμερα θα μάθουμε λίγο περισσότερα πράγματα με δεδομένο ότι ο Πρωθυπουργός σκοπεύει να ανοίξει τα χαρτιά του σε μια τηλεοπτική εκπομπή στις ειδήσεις, στην κρατική τηλεόραση, για να δούμε αυτό πώς ακριβώς βλέπει τις αλλαγές. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι θα γίνουν κάποιες αλλαγές, οι οποίες όμως θα είναι τόσο όσο, και θα προσπαθήσει να τηρηθούν κάποιες ισορροπίες, όπως λέγαμε και νωρίτερα. Από τον παρά τον Πρωθυπουργό και τον Επικρατείας έχουμε ακούσει διαφορετικές απόψεις. Ο κύριος Κέρτσος λέει πάμε για να ενώσουμε την κοινωνία. Ο κύριος Βορύδης λέει πάτε όπου θέλετε. Κάπως έτσι το καταλαβαίνω. Γι' αυτό και θα, τελικά μάλλον θα είναι τόσο όσο. Πολύ σωστά αυτή η φράση, νομίζω τα λέει όλα. Ένα βήμα τη φορά, κάπως έτσι νομίζω θα το πάνε στην κυβέρνηση. Πριν από μερικές ημέρες, την προηγούμενη Παρασκευή, οι αντιθέσεις, ο Γιώργος Αχίνης, φιλοξένησαν εδώ τον Αρχιεπίσκοπο Κρήτης, τον κύριο Ευγένιο. Εγώ θα έλεγα να ξεκινήσουμε από εκεί τη συζήτησή μας. Ο κύριος Ευγένιος ρωτήθηκε από τον Γιώργο Αχίνη για το ζήτημα αυτό και πήρε θέση. Είπε συγκεκριμένα πράγματα. Αν θέλετε να ακούσουμε τι μας είπε και να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας από εκεί. Τίποτε λιγότερο και τίποτε περισσότερο. Ούτε τους κατακρίνομαι, ούτε τους κατακεραυνώνομαι, ούτε τους βλέπουμε στην άκρη του γκρεμού και τους δίνουμε μια σπροξιά να πάνε κάτω. Όσοι επιχειρούν με διλήμματα ή ψευτοδιλήμματα συχνά να μας διχάζουν βρίσκοντας τέτοια πράγματα, δεν προσφέρουν τις καλύτερες υπηρεσίες. Θα ήθελα πριν πω οτιδήποτε, να μελετήσω και να ακούσω απόψεις ειδικών ανθρώπων. Θέλω να με φωτίσουν άνθρωποι που ασχολούνται με την παιδική ψυχολογία. Αν είναι να κάνουμε παιδιά τραυματισμένα, όχι κατά ανάγκη που θα πάρουν τον προσανατολισμό των γονέων τους, των ομόφυλων, αυτό δεν το συζητώ, αλλά παιδιά τραυματισμένα που δεν θα έχουν ξεκαθαρίσει ποια είναι η οικογένεια πραγματικά, ποιος είναι ο ρόλος του καθενός μέσα στην οικογένεια, αν υπάρχουν διακριτοί ρόλοι των δύο γονέων. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Λοιπόν, ακούσαμε τον Αρχιεπίσκοπο Κρήτης, είπε ότι θέλει να ακούσει τους ειδικούς και πολύ σωστά το είπε, αλλά και εμείς το ίδιο θέλουμε. Μέρη, θέλουμε να ακούσουμε τους ειδικούς. Γι' αυτό φέραμε έτσι τρεις ειδικούς, να προσεγγίσει ο καθένας από τη δική του πτυχή και σκοπιά, βεβαίως να γίνει και μια ζωντανή συζήτηση. Και να ξεκινήσουμε από τον συνεργάτη μας, τον Νίκο Παπανικολάου, κλινικός ψυχολόγος. Και Νίκο, άκουσες και μια αναφορά του Αρχιεπισκόπου για την παιδική ψυχολογία. Θέλει να ακούσει τους ειδικούς. Για την παιδική ψυχολογία θα έλεγα ότι τόσο η επιστημονική κοινότητα, ξέρεις, Μπάμπη και Μέρη, όσο και ο κόσμος γενικότερα είναι μπερδεμένος ουσιαστικά απέναντι σε αυτή την κατάσταση. Και πώς να μην είναι μπερδεμένος όταν, ξέρεις, μέχρι το 1974 η ομοφυλοφιλία θεωρείται ψυχικό νόσημα. Άρα λοιπόν, όταν το 1974 η ομοφυλοφιλία έπαψε να είναι ψυχικό νόσημα, σημαίνει ότι μιλάμε για λίγα χρόνια πριν μια κοινωνία ανέτοιμη ουσιαστικά να δεχτεί μια παρόμοια κατάσταση. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρακτικά και ο κόσμος είναι αρκετά μπερδεμένος. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες. Αυτές οι έρευνες έχουν ξεκινήσει τουλάχιστον στον χώρο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής από το 2002, 2003, 2004,
όπου έχουμε εκεί έρευνες οι οποίες μάλλον συγκλίνουν στο ότι τα παιδιά των ομόφυλων ζευγαριών δεν φαίνεται να παρουσιάζουν παθολογικά στοιχεία ή ψυχοπαθολογικά στοιχεία σε σχέση, περισσότερα ψυχοπαθολογικά στοιχεία σε σχέση με τα παιδιά των ετερόφυλων ζευγαριών. Ούτε ως προς την επιθετική συμπεριφορά, ούτε ως προς τη θυματοποίηση που μπορεί να έχουν, ούτε ως προς τη σχολική επίδοση, μαθησιακές δυσκολίες, ούτε ως προς το άγχος, ούτε ως προς την κατάθλιψη. Από εκεί πέρα, σαφώς όμως, ακόμα και στο χώρο της ψυχολογίας, ψυχιατρικής, υπάρχει ένας παραδοσιακός χώρος, θα έλεγα. Ο χώρος, αν θα λέγαμε, της ψυχοδυναμικής ή της ψυχανάλυσης, παραδοσιακής ψυχανάλυσης, ο οποίος αντίκειται ουσιαστικά σε αυτή την κατάσταση. Και αντίκειται δεδομένου του ότι σύμφωνα με την ψυχανάλυση, την παραδοσιακή ψυχανάλυση, η εξέλιξη του ανθρώπου ουσιαστικά γίνεται μέσα από ταυτίσεις, μέσα από προβολές τις οποίες κάνει το παιδί όσο εξελίσσεται, είτε με το γονέα του ίδιου φύλου, είτε αντίστοιχα με το γονέα του άλλου φύλου. Όπου βέβαια στη συγκεκριμένη κατάσταση έχουμε την ένσταση, την εξής ένσταση, ότι δεν σημαίνει απαραίτητα ότι και σε ένα ζευγάρι ετερόφυλων γονέων ο άντρας είναι αυτός ο οποίος θα παίξει τον εντός εισαγωγικών αρσενικό ρόλο. Mm. Μπορεί ο άντρας να παίζει το θηρικό ρόλο εντός εισαγωγικών, ας μου επιτραπεί αυτό. Ή αντίστοιχα η γυναίκα να παίζει τον αρσενικό ρόλο. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο μπερδεύει ακόμη περισσότερο τα πράγματα. Αυτό λοιπόν το οποίο έχουμε να πούμε είναι ότι μάλλον πρέπει να γίνουν ακόμα περισσότερες έρευνες, ακόμα περισσότερες μελέτες, ούτως ώστε να μπορέσει και η επιστημονική κοινότητα να κατασταλάξει κάπου, γιατί προς το παρόν παρουσιάζεται ίσως διχασμένη, ίσως μάλλον περισσότερο ότι τελικά. Η κατάσταση των, όταν ένα ζευγάρι είναι ένα ετερόφυλλο ζευγάρι, ομόφυλλο ζευγάρι, δεν φαίνεται να έχει να παρουσιάζει το παιδί παθολογικά στοιχεία περισσότερα σε σχέση με ένα ετερόφυλλο ζευγάρι. Ο φόβος, κυρία Σημακόπουλε, ο φόβος, βάλτε το σε εισαγωγικά, είναι για να μην παρουσιάσουν τα παιδιά μια ψυχολογία κάπως ή μια παθοψυχολογία, ή να μην καθορίσει η επιλογή αυτή τη δική του σεξουαλική επιλογή. Αν με ρωτάτε τώρα από την πλευρά του θεολόγου, έχω να σας πω, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε λίγο πιο πριν, ότι ουσιαστικά αυτή η αιμονή με τη σεξουαλικότητα του ανθρώπου δεν έχει τόσο θεολογική βάση. Και μάλιστα όταν λέω αιμονή εννοώ τα τελευταία, ας πούμε, χρόνια. Θεολογικά τουλάχιστον ο άνθρωπος θεωρείται δημιούργημα του Θεού και είναι δημιούργημα του Θεού, ο κάθε άνθρωπος, και πουθενά δεν φαίνεται στη θεολογία τουλάχιστον να υπάρχει κάποια διάκριση ανάμεσα στους προσανατολισμούς και στις επιλογές. Υπάρχει μια βασική αρχή, ότι ο κόσμος είναι στην πτώση μετά τον Αδάμ, την Εύα, τα λέω λίγο σύντομα τώρα, φαίνεται ότι κάνω μάθημα, και αυτό που μας σώζει είναι η χάρη του Θεού. Από εκεί και πέρα ο κάθε άνθρωπος ως προσωπικότητα απευθύνεται και σχετίζεται με το Θεό με διαφορετικούς τρόπους. Πάντως, μέχρι και τώρα που μιλάμε, η θεολογική παραγωγή της Εκκλησίας, γιατί εδώ πρέπει να διαφοροποιήσουμε κάτι, είναι άλλο πράγμα η θεολογία και άλλο πράγμα η μέση θρησκευτικότητα, η οποία θα μου επιτρέψει να σας πω ότι στην Ελλάδα ειδικά, η μέση θρησκευτικότητα είναι ένα κράμα λίγου χριστιανισμού, λίγο Ισλάμ, λίγο Ιουδαϊσμού, λίγο Παγανισμού και πολλών δυσιδαιμονιών. Και εκεί πέρα γίνεται, αν μου επιτρέψετε τη λέξη, ένας μήλος. Μάλλον εκρηκτικό μείγμα. Ναι. Γι' αυτό το λόγο, ας πούμε, για παράδειγμα, ένα πράγμα το οποίο, επειδή καμιά φορά λένε μερική ώρα και πώς θα τα ξεχωρίσουμε αυτά. Ένας τρόπος να ξεχωρίσεις την θρησκεία και τη θρησκευτικότητα από τη θεολογία, εγώ αυτά τα δύο τα ξεχωρίζω εντελώς, είναι η φοβική σχέση με τον κόσμο. Η θεολογία δεν έχει φοβική σχέση με τον κόσμο. Έχει μια ανοιχτότητα. Αυτό δεν σημαίνει, από την άλλη πλευρά, κάτι το οποίο επίσης είναι λάθος. Κάποιοι, ας πούμε, που θέλουν να το παίξουν λίγο μοντέρνι, ενώ από το χώρο του δικό μας, ας πούμε, που και καλά υποτίθεται πρέπει να υιοθετούμε οτιδήποτε άκρητα για να δείξουμε, ας πούμε, ότι δεν είμαστε παροχημένοι. Αυτό είναι, κατά τη γνώμη μου, επίσης λάθος. Για να επιστρέψω λοιπόν στο ερώτημά σας, νομίζω ότι από τη θεολογική πλευρά αυτό που τουλάχιστον η θεολογία θέλει είναι ο άνθρωπος στην πορεία του εδώ στον κόσμο να αναγνωρίσει την οποιαδήποτε αμαρτωλότητά του, η οποία είναι πάρα πολλά χιλιάδες πράγματα, και να αναγνωρίσει τη χάρη του Θεού η οποία τον βοηθάει. Σε επιμέρους πράγματα, σίγουρα, στη διάρκεια των αιώνων τουλάχιστον και ιστορικά να το δούμε, η θεολογία συνδιαλέχθηκε, κουβέντιασε με την κοινωνία, αρκετές φορές την επηρέασε, σίγουρα αρκετές φορές υποχώρησε και επηρεάστηκε.
Θυμίζω, ας πούμε, ένα παράδειγμα και μόνο, ότι η ισότητα των γυναικών, ενώ είναι θεμελιωμένη θεολογικά από τα χρόνια της Καινής Διαθήκης, κοινωνικά σε χριστιανικές χώρες έχουμε φτάσει ακόμα τώρα και τη συζητάμε. Δεν είναι απαραίτητα ζητούμενη. Εδώ βλέπω λοιπόν την κοινωνία, τα κοινωνικά στερεότυπα δηλαδή, να επιβάλλονται. Και σίγουρα όλα αυτά που συζητάμε τώρα απασχολούν τον κάθε άνθρωπο, είτε είναι πιστός, είτε είναι άπιστος, είτε είναι θρήσκος, είτε είναι άθρησκος, με τη λογική ακριβώς αυτή που είπατε εσείς. Το ερώτημά σας δηλαδή έχει μέσα και την απάντησή του. Και εγώ αυτή την απορία έχω δηλαδή, και εννοείται ότι συμφωνώ απόλυτα με τον Αρχιεπίσκοπο, ότι πρέπει να ακούσουμε τους ειδικούς και δεν είναι θέμα επικοινωνιακό. Δεν είναι θέμα ποιος, ας πούμε, θα έχει παραπάνω πολιτική επιρροή ή ποιος θα έχει παραπάνω, ας το πούμε έτσι, τα μέσα ή οτιδήποτε για να πείσει. Σε κάθε όμως περίπτωση, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι δυστυχώς βλέπω να μπαίνει σε ένα λάθος τρόπο, δηλαδή κλεινόμαστε πίσω από χαρακώματα και πυροβολούμαστε. Και επειδή ανήκω σε ένα χώρο που αγαπάει δυστυχώς τα χαρακώματα, νομίζω ότι αυτό είναι μια λάθος τοποθέτηση. Η Εκκλησία πάντως και η θεολογία, για να τελειώσω και να μην μακρηγορώ σε αυτό που λέτε, κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να αγκαλιάζει τον άνθρωπο ως σύνολο. Το παιδί βέβαια, εδώ πρέπει να το τονίσουμε αυτό, για την Ορθόδοξη θεολογία είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα. Από τη στιγμή της σύλληψης, όχι της γέννησης, θεωρείται ξεχωριστό πρόσωπο. Και στη θεολογία έχει μεγάλη σημασία η διάσωση του προσώπου. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, 4ος αιώνας, θα μου πει τι μας πει αυτός από τον 4ο αιώνα, και όμως ακούστε κάτι ωραίο που λέει. Λέει στους γονείς του τότε να μην λέτε έχω παιδιά. Το έχω δείχνει κτήση. Δείχνει κτητικότητα. Να λέτε το επίρρημα τότε, το επίρρημα, συγγνώμη, το παρέμφατο είναι. Το είναι, είναι παιδιά. Το είναι παιδιά έχει την έννοια ότι τα παιδιά έχουν την αυτόνομη ύπαρξή τους και ο ρόλος του γονέα είναι, αν θέλετε, επικουρικός. Η θεολογική ανάλυση που δίνει ότι τα παιδιά ανήκουν στο Θεό σε κάθε περίπτωση. Και πραγματικά έχω μεγάλο ενδιαφέρον αν αυτή η θεολογική πρόταση θα μπορούσε να συζητηθεί πάνω σε αυτό το πλαίσιο που συζητάμε τώρα. Μάλιστα. Να περάσουμε λίγο και στη νομική διάσταση της όλης υπόθεσης, κύριε Ρακιτζάκη. Αμέ. Να μας δώσετε εσείς τα φώτα σας. Καταρχήν είμαστε εν αναμονή να δούμε το περιβόητο νομοσχέδιο. Ναι, γιατί δεν το έχουμε δει πολύ σωστά. Δηλαδή, ό,τι πω και εγώ αυτή τη στιγμή θα είναι με το ισχύον οικογενειακό δίκαιο, το αστικό κώδικα, το Σύνταγμα, πιθανές προσεγγίσεις, ας πούμε, αλλά είμαστε άνευ κειμένου. Δηλαδή, δεν μπορούμε να κάνουμε μια κρίση πριν το δούμε διατυπωμένο. Ύστερα, ένα νομοσχέδιο εκ των πραγμάτων θα δεχτεί τροποποιήσεις. Το πολιτικό σκηνικό δεν το συζητάμε πώς είναι. Δημιουργεί μια ανισορροπία, ας πούμε, αλλά θεωρώ απριόρι ότι ό,τι κατεβεί θα περάσει. Αυτό έτσι φαίνεται τουλάχιστον από τις ισορροπίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη Βουλή. Εμείς τώρα από την πλευρά, εμείς, όχι εγώ μάλλον, δεν εκπροσωπώ κανένα, τον εαυτό μου εκπροσωπώ, νομικό σήμα, αλλά ξέρετε το νόμιμον διαβάζεται και από τη μία και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Τι ισχύει όμως de facto. Αυτή τη στιγμή στη Γαλλία μιλάμε για τέκνο 1 και τέκνο, για γονέα 1, γονέα 2. Δεν μιλάμε για μάνα πατέρα. Αυτή τη στιγμή το οικογενειακό δίκαιο στην Ελλάδα δεν αναγνωρίζει το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Αν νομίζω θέλει, από εκεί θα ξεκινήσει, θα πρέπει να ξεκινήσει η αλλαγή. Εάν περάσει ότι γάμος δεν είναι μόνο μεταξύ ετερόφυλων, θα πρέπει στην ουσία όλο το κεφάλαιο του οικογενειακού δικαίου να αλλάξει. Γιατί αυτόματα αν αναγνωρίσεις γάμο, αναγνωρίζεις και τεκνοθεσία. Βέβαια, ήδη υπάρχει ο θεσμός της ανάδοχης οικογένειας, να πούμε αυτό, ήδη υπάρχει ο θεσμός της υιοθεσίας, ήδη υπάρχει το σύμφωνο συμβίωσης. Θα το πάμε παραπέρα τώρα, γιατί αυτό το κομμάτι του παιδιού θα πρέπει να σηκώσει πολλή συζήτηση και από νομοπαρασκευαστική επιτροπή αναλόγως του πώς θα διατυπωθεί το νομοσχέδιο και από παρεμβάσεις που θα γίνουν από νομικούς και μη κύκλους, διότι ξέρετε, όταν η Βουλή ψηφίζει ένα νόμο και γίνεται νόμος, είτε μας αρέσει είτε όχι, είναι νόμος. Προέρχεται από την παγκοσμιοποίηση σαφώς. Αυτή τη στιγμή έχουμε 35 χώρες παγκοσμίως που έχουν περάσει όλο το πακέτο, να το πω έτσι, για αυτά τα θέματα, οι 20 ευρωπαϊκές. Δεν μπορείς να λες ότι εγώ, αν ανήκω στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαι sui generis, θα απομονωθώ, δεν θα παρακολουθήσω τίποτα. 16 χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, νομίζω, τα έχουν περάσει όλα αυτά, κύριε Ρακιτζάκη. Νομίζω 20, αν μπορεί να κάνω λάθος από την πληροφόρηση, 16 κράτη-μέλη. 20 ευρωπαϊκά. 20. Η ουσία ποια είναι, ότι ξέρετε, είναι δύο κόσμοι διαφορετικοί που όταν ακούσεις και τις δύο πλευρές δεν μπορείς να αποκλείσεις τη μία να ταχθείς με την άλλη. Και τα δύο έχουν επιχειρήματα και υπέρ
και κατά. Η στοιχειώδης ενσυναίσθηση, ας πούμε, όταν και εμείς συναστρεφόμαστε όλοι μας με κόσμο που ανήκησε στη μία και στην άλλη κατηγορία, δεν μπορεί κάποιος να παίρνει απόλυτα θέση, να τάσεται υπέρ ή κατά, ιδίως όταν στο πρόσωπό σας τώρα εγώ μπορεί να βλέπω αγαπημένους φίλους που τους αγαπώ πολύ, είναι πανάξια. Πανάξιοι άνθρωποι και χίλιες φορές καλύτεροι, καμιά φορά μπορώ να σας πω, στη δική μου την συνείδηση, από τον κάθε άλλο γονέα που στη θέση του μπορεί για το συμφέρον του τέκνου να δίνει χίλιες φορές περισσότερα πράγματα για να το εξασφαλίσει μια ομαλή ανάπτυξη. Δηλαδή, τι θέλω να πω, πως κάθε δικαστήριο όταν οικογενειακού δικαίου κρίνει πάντα με γνώμονα το συμφέρον του τέκνου. Αυτό είναι η κρίσιμη νομική έννοια. Πώς θα κρίνεις απριόρι το συμφέρον του τέκνου όταν νομοθετείς γενικά? Δεν μπορείς. Δεν μπορείς να προλάβεις την ιστορία. Δεν μπορείς να είσαι εκ των προτέρων σίγουρος αν αυτό που θα κάνεις είναι λάθος ή σωστό. Παράδειγμα, εγώ θα προτιμούσα χίλιες φορές παραπάνω να μην μεγαλώσει ένα παιδί σε ορφανοτροφείο. Λέω τώρα. Ένα παράδειγμα. Δεύτερον, μην μιλήσουμε για την ενδοοικογενειακή βία. Πόσο μπορεί δηλαδή ένα φαινομενικά φυσιολογικό, να το πω έτσι, αυτή τη στιγμή για κάποιους ζευγάρι, στους κόλπους της οικογένειας να δημιουργεί πλήστα όσα θέματα στο παιδί. Αυτά όμως είναι και αντικείμενα άλλων ειδικοτήτων. Εμείς αμιγώς νομικά, εγώ δηλαδή αμιγώς νομικά, αυτό που βλέπω είναι ότι θα δούμε το νομοσχέδιο. Θεωρώ ότι θα γίνει νόμος με κάποιες δικλείδες. Θα πρέπει όμως, επειδή κάθε νόμος μπορεί να προσβληθεί και ως αντισυνταγματικός, να διασφαλίζει αφενός την ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας, να είναι σύμφωνος με την αρχή της ισότητας, αφετέρου όμως η προστασία του παιδιού, γιατί αυτό τίθεται εμπροκειμένο, δεν είναι ο γάμος, όπως λέμε, των ομοφυλόφιλων. Όχι, είναι η τεκνοθεσία εδώ πέρα πίσω από αυτό. Ποια είναι η ratio legis εμπροκειμένο, ποιος είναι ο σκοπός του νόμου? Προστασία του συμφέροντος πιθανού τέκνου. Άρα πίσω από αυτό είναι που θα πρέπει να ψάξουμε, να δούμε και όχι να ανοίξουμε μία κουβέντα αυτή τη στιγμή. Και εξασφάλιση όμως της ισότητας και του σεβασμού στη διαφορετικότητα. Σαφώς, νομίζω ότι αυτό έχει ήδη κατακτηθεί. Γιατί... Έτσι, για κάποιους έχει κατακτηθεί, για κάποιους άλλους είναι κάτι το οποίο είναι οπισθοδρόμηση. Είναι στα παλιά πρότυπα κόντρα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι συμφωνεί μια μερίδα του πληθυσμού με αυτό. Και μπορώ να πω ότι είναι μια πολύ μεγάλη πλειοψηφία αυτό. Είδα μια... δεν συμφωνεί. Είδα μια δημοσκόπηση χτες, προχτές, η οποία έλεγε ότι είμαστε περίπου στο 45-55. 45-55 ακριβώς. Ναι, μα όσο και αν μπει κάποιος, θεωρώ γι' αυτό, είτε τη μία πλευρά πάρεις, είτε την άλλη, είναι δεδομένο ότι θα δεχτεί επίκριση. Αυτό είναι σίγουρο. Το θέμα είναι ειδικά ως προς αυτό το κομμάτι, το συμφέρον του τέκνου, ξαναλέω, αυτό είναι και ο γνώμονας του κάθε δικαστηρίου όταν κρίνει είτε σε ασφαλιστικά μέτρα, είτε σε κύριες αγωγές, οτιδήποτε σχετίζεται με το παιδί, ποιο είναι το συμφέρον του τέκνου. Αυτό θα το δείξει και η ιστορία. Θα το δείξει. Καλά, έτσι. Περιμένουμε και Νίκο, περιμένουμε και τι ακριβώς, ας πούμε, θα προβλέπει το νομοσχέδιο. Πολύ καλά το είπε ο κύριος Δρακιτζάκης. Φαίνεται τώρα ότι ουσιαστικά θα έρθει, αν καταλάβουμε καλά, από τις διαρροές τουλάχιστον, Νίκο, ότι θα νομιμοποιήσει ουσιαστικά το σκηνικό γύρω από την υιοθεσία, αλλά δεν θα επιτρέψει τώρα με τις παρένθετες μητέρες για ζευγάρια, ας πούμε, ανδρών, κάτι τέτοιο. Ένα σκηνικό, ξέρεις, το οποίο ούτως ή άλλως υπάρχει. Αν κοιτάξουμε, για παράδειγμα, τις υιοθεσίες από το 22 μέχρι το 23, θα παρατηρήσουμε μια αύξηση σε μονογονικές οικογένειες των υιοθεσιών από τα 22, 23, 24 άτομα, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσο ήταν. 168% πάντως υπήρξε αύξηση από μονογονεϊκές οικογένειες. Κακά τα ψέματα. Πολλά από αυτά τα άτομα ήταν άτομα τα οποία βρισκόντουσαν ήδη σε σχέση, σε ομόφυλη σχέση, και πολύ απλά μπήκαν στη διαδικασία, χωρίς να είναι εντός γάμου, να υιοθετήσουν ένα παιδί από εκεί πέρα. Αυτό λοιπόν είναι μια πραγματικότητα. Όπως αντίστοιχα είπε και ο κύριος Ρακιτζάκης προηγουμένως, η πραγματικότητα είναι πια το ότι έχουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία Ευρωπαϊκή Ένωση αντίστοιχα υπάρχουν 20 κράτη που έχουν αναγνωρίσει το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών και άρα λοιπόν και την τεχνοθεσία. Αυτό η πραγματικότητα τι λέει? Λέει ότι υπάρχει πιθανότητα ένα ζευγάρι, το οποίο είναι ομόφυλο ζευγάρι και το οποίο βρίσκεται σε κάποια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να βρεθεί ξαφνικά στην Ελλάδα και από εκεί και πέρα προφανώς υπάρχει νομικό κενό ή με κάποιο τρόπο θα νομίζω ότι θα μπορέσει να αναγνωριστεί ότι έχει σύμβολο συμβίωσης ή κατά αντιστοιχεία. Αυτό τώρα είναι μια σημαντική παράμετρο. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο γιατί έγινε γάμος, ας πούμε, σε νησί, στη Λέρο, νομίζω. Είχε γίνει, δεν θυμάμαι, το ακυρώθηκε.
Ο οποίος ακυρώθηκε και είχαν προβλήματα και, έτσι, ναι, και ο Δήμαρχος. Γιατί δεν είχε, είναι ναι, εκτός θεσμικού πλαισίου. Ακριβώς, όπως ναι, επίσης ένα τρίτο πρόβλημα το οποίο μπορεί να υπάρξει, το οποίο έχει να κάνει με το ότι υπάρχει πιθανότητα ένα παιδί το οποίο να έχει υπάρξει σε ένα ομόφυλο ζευγάρι από παρένθετη μητέρα σε κάποια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επιτρέπεται αυτή η διαδικασία και ξαφνικά αυτό το παιδί ή αυτό το ζευγάρι να βρεθεί για κάποιους λόγους, εργασιακούς λόγους για παράδειγμα, στην Ελλάδα και από εκεί πέρα αυτό το παιδί φυσιολογικά θα είναι ένα παιδί το οποίο θα αναγνωριστεί και στην Ελλάδα. Φυσιολογικά, αλλά, λοιπόν, υπάρχει ένα κενό αυτή. Υπάρχει ένα κενό αυτή τη στιγμή, ακριβώς αυτό το οποίο είπατε και το οποίο πρέπει να καλυφθεί. Κενά δικαίου υπάρχουν συχνά και εδώ και στην ελληνική νομική τάξη. Ανεξάρτητα από την ευρωπαϊκή. Αλλά υπάρχουν το για να καλυφθούν. Να το δούμε. Να δούμε τι θα προβλεφθεί. Πάντως είναι φοβερός ο τρόπος με τον οποίο κλείνεται ο καθένας από εμάς, κυρία Σημακόπουλη, πίσω από την τάση. Έχουμε βρεθεί να ξεφουλκούμε τώρα πάλι από την αρχή. Έχουμε βρει ένα πεδίο δόξης λαμπρό. Αντί να βάλουμε τα γεγονότα κάτω και να τα δούμε όπως πρέπει. Είπατε και σας άκουσα με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή σχετικά με τη θεολογία και τι πιστεύει η θεολογία για τον άνθρωπο. Και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιραστήκατε αυτή την άποψη μαζί μας και την άκουσε και ο κόσμος. Γιατί έχουμε λίγο μπερδευτεί. Ναι, ουσιαστικά, αν δείτε όμως, είναι πρωτόγνωρα πράγματα. Δηλαδή, για αιώνες δεν υπήρχε κάτι άλλο θεσμικά, κοινωνικά, λογικά, πέρα από την, από τη σχέση, τη βιολογική σχέση ανάμεσα στο αρσενικό και στο θηλυκό. Δηλαδή, όλα αυτά τα οποία συζητάμε, ας πούμε, παράδειγμα, η επιστήμη τα τελευταία χρόνια, ακούμε τώρα, ας πούμε, τη λέξη παρένθετη μητέρα. Ένας άνθρωπος του 1900 δεν καταλαβαίνει, δεν θα καταλάβαινε τίποτα τι είναι αυτό. Αλλά όχι μόνο του 1900, όσο πίσω και να πάμε τα πράγματα. Ούτε χρόνια. Το γονέας 1, γονέας 2, ακριβώς, στη Γαλλία που μας είπε ο κύριος Ρακιντζάκης, κύριε Σημακόπουλε. Και το θέμα είναι το εξής τώρα, ότι ουσιαστικά όταν ζητάμε, γιατί εδώ έχω τώρα μία, ας το πούμε έτσι, παρατήρηση. Μερικοί λένε, ξέρω εγώ, να εξυγχρονιστεί η Εκκλησία. Δηλαδή, προφανώς πίσω από αυτό εγώ καταλαβαίνω, μπορεί να καταλαβαίνω και λάθος. Γιατί όταν, ας πούμε, συζητάνε για το γάμο. Εντάξει, υπάρχει πολιτεία η οποία νομοθετεί, θεσμοθετεί, okay. Προφανώς φαντάζομαι ότι αναφέρονται στον εκκλησιαστικό γάμο, στο λεγόμενο θρησκευτικό γάμο. Εδώ όμως, ένα μερίδιο ευθύνης είναι της Εκκλησίας, και όταν λέω της Εκκλησίας εννοώ θεσμών τώρα, δεν εννοώ ας πούμε, τη θεολογία ενδεχομένως, γιατί δεν έχει εξηγηθεί τι είναι αυτός ο εκκλησιαστικός γάμος. Δηλαδή δεν είναι, ας το πούμε έτσι, ένα βίτσιο ή ας το πούμε έτσι, μία. Λογική αντιπαλότητα ότι όχι, ο γάμος είναι δικός μας, δεν σας τον δίνουμε. Δηλαδή λειτουργεί λίγο στα πλαίσια μιας λογικής γηπέδου. Προφανώς και όχι. Ακριβώς. Λοιπόν, ο εκκλησιαστικός γάμος, και γι' αυτό αναφέρομαι σε αυτό που είπα πριν, ότι έχουμε κάποιες παραδοσιακές αξίες χιλιετιών, ούτε καν αιώνων δηλαδή. Ο εκκλησιαστικός γάμος είναι ένας θεσμός, ας το ονομάσουμε έτσι, το οποίο βασίζεται πάνω σε αυτή τη βιολογική σχέση του αρσενικού και του θηλυκού. Την οποία βιολογική σχέση, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να το τονίσουμε αρκετά, τη μετατρέπει σε θεολογία. Ας πούμε, θα πω ένα παράδειγμα από απίστευτους συμβολισμούς του γάμου που δείχνουν ακριβώς αυτό, οι οποίοι όλοι μας έχουν πάει σε 100-200 γάμους και ούτε καν τους καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, και θα αναφερθώ σε αυτό το οποίο όλοι το ξέρουμε με το ιδέα γενή να φοβείται τον άνδρα και κοιτάμε αν η νύφη θα πατήσει το πόδι του γαμπρού. Έχουμε ένα εξαιρετικό θεολογικό κείμενο το οποίο τι κάνει. Παίρνει την εξορισμού. Υπακοή, παύλα, υποταγή της γυναίκας στον άντρα. Αυτό ήταν αυτονόητο εκείνη την εποχή. Η επιστολή μεταξύ του Αποστόλου Παύλου στέλνεται στους άντρες και λέει με απλά λόγια το κάνω. Εκεί θα καταλαβαίνουμε πώς η Εκκλησία κάνει θεολογία πατώντας πάνω στην κοινωνία και αλλάζοντας όσο μπορεί την κοινωνία. Τους λέει, βρε παιδιά, σας υπακούν που σας υπακούν οι γυναίκες, γιατί αυτό λέει η κοινωνία. Τις διατάζετε που τις διατάζετε. Πειθαρχούν που πειθαρχούν. Εγώ σας λέω λοιπόν, δείτε το εξής. Γίνεται εσείς ο Χριστός και η γυναίκα η Εκκλησία. Παίρνει αρσενικό θηλυκό, ωραία. Και λέει ότι η Εκκλησία φοβάται τον Χριστό. Ο Χριστός καταπιέζει την Εκκλησία. Τι κάνει ο Χριστός? Θυσιάζεται για την Εκκλησία. Την αγαπάει την Εκκλησία. Αυτό να κάνετε κι εσείς. Και καταλήγει για να σέβεται και η γυναίκα τον άντρα, το οποίο εμείς το ερμηνεύουμε λάθος. Άρα τι γίνεται εδώ? Παίρνει αυτή την διαχρονικά ετερόφιλη σχέση και τους διαχρονικούς κοινωνικούς κανόνες. Και σε αυτούς φτιάχνει μια θεολογία διάσωσης των δύο αυτών προσώπων. Του άντρα και της γυναίκας. Άρα λοιπόν σήμερα, αν συζητήσουμε, ας πούμε, τέλος πάντων, κάποιοι που είναι, ωραία, επειδή μου η Εκκλησία τι μπορεί να κάνει πάνω σε αυτό, προφανώς αυτό το οποίο είναι, όπως είπα, θεσμοθετημένο, επειδή έχει μια συγκεκριμένη θεολογία, τι να το κάνει αυτό, δηλαδή, να το πιάσει, ας πούμε, και στα πλαίσια ενός εξυγχρονισμού, να το πω έτσι απλά, να το αλλάξει τα φώτα,
να φτιάξει κάτι άλλο, να κάνει κάτι άλλο. Αυτό όμως, εδώ θέλω να εξηγήσω κάτι για να μην παρεξηγηθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι εξ ορισμού ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια άλλη σεξουαλική επιλογή, ότι είναι εκτός εκκλησίας. Μην φτάνουμε δηλαδή και σε ακρότητες. Mm-hmm. Από τη μία πλευρά φτάνουμε στη λογική, έλα μωρέ, εντάξει, τώρα στα κάνουμε όλα, να δείξουμε λίγο μια μοντερνιά. Από την άλλη πλευρά φτάνουμε σε ακρότητες. Δηλαδή, τηρουμένων των αναλογιών, και εδώ πέρα θα το πω σαν παράδειγμα, χωρίς να έχει καμία σχέση αναλογική, έτσι, απλά ως παράδειγμα, ας πούμε. Αν εγώ είμαι καπνιστής, δεν μπορώ να πάω στην εκκλησία και να πω, ξέρεις τι γίνεται, αυτό εκεί πέρα που λες ότι αυτός που φθείρει το σώμα του, φθείρει το ναό του Θεού, δεν μου αρέσει, επειδή εγώ καπνίζω. Εντάξει, σε αποδέχεται προφανώς η εκκλησία, ας είσαι καπνιστής, αλλά εδώ όμως έχεις κάτι το οποίο παραβαίνεις. Εσύ παραβαίνεις αυτό, ο άλλος παραβαίνει εκεί, ο άλλος παραβαίνει άλλο. Γι' αυτό μίλησα στην αρχή για την γενική αμαρτωλότητα. Η λογική ότι αυτές οι αμαρτίες που δεν κάνω εγώ είναι πιο βαριές, γιατί δεν τις κάνω εγώ, μας οδηγεί σε μια απόλωση. Και αυτό είναι ένα κομμάτι της νοσηρής θρησκευτικότητας. Έτσι τους λέμε όλους οι δολολάτρες και τους βάζουμε σε μια γωνιά και τελειώνει το θέμα. Ακριβώς. Και τους πυροβολούμε. Μια φορά ένας φίλος μου, τώρα δεν θα πω περισσότερα γιατί είμαστε και στον αέρα, με ρώτησε το εξής. Δηλαδή μου λέει, ένας ομοφυλόφιλος μπορεί να κοινωνήσει? Γιατί να μην μπορεί? Γιατί? Ναι, μου λέει, σαν να πούμε. Του λέω, σκέφτηκα και λέω, ξέρεις τι γίνεται, σου αντιστρέψω λίγο την ερώτηση, επειδή έχεις χρόνο, ας πούμε, και είσαι και έξυπνος άνθρωπος, να σκεφτείς σε ποια σημεία η Εκκλησία ζητάει στοιχεία για τη σεξουαλικότητά σου. Ως ανάδοχος, αν γίνεις, αυτό που τσεκάρει, ή που θα έπρεπε να τσεκάρει, γιατί άλλη μεγάλη αμαρτωλική ιστορία αυτό, είναι αν εσύ, ας πούμε, είσαι αυτό που ονομάζουμε ανάδοχος, δηλαδή αναλαμβάνεις το παιδί για να το κατηχήσεις στον δρόμο της Εκκλησίας. Και έχουμε φύγει από τα ουσιαστικά. Και πάμε συνήθως αυτά. Γιατί αυτά βέβαια πουλάνε κιόλας εδώ που τα λέμε, έτσι. Mm-hmm. Πάντως, το ουσιαστικό, κύριε Ρακιτζάκη, είναι να υπάρχει δικαιοσύνη και να είμαστε όλοι απέναντι στη δικαιοσύνη ίσοι. Με την έννοια, ανεξάρτητα από το αν κάποιος έχει αυτό το σεξουαλικό προσανατολισμό ή τον άλλο. Ξέρετε, και τα παιδιά του κάθε ενός από εμάς να είναι επίσης να νιώθουν δικαιοσύνη. Η έννοια της δικαιοσύνης είναι πολύ σχετική. Με ποιο νόημα το λέω τώρα αυτό? Πολλές φορές βλέπεις τον κόσμο, σου λέει δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι ο εκάστοτε εφαρμοστής του δικαίου, είτε λέγεται δικηγόρος, είτε δικαστής, είτε εισαγγελέας, εφαρμόζει το θετό δίκαιο, την νομοθεσία. Αυτή τη στιγμή ό,τι ψηφιστεί είναι δεσμευτικό. Γι' αυτό έχει και μεγάλη σημασία να δούμε την νομοτεχνική μορφή που θα πάρει και τι θα περιλαμβάνει. Αυτό, αν είναι και δικαιοσύνη, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρει κανείς. Όμως ο εκάστοτε, ξαναλέω, δικαστής, εισαγγελέας, δικηγόρος θα κινηθεί με βάση το ισχύον θεσμικό πλαίσιο που θα του δοθεί. Άρα δικαιοσύνη δεν είναι πολύ σχετική έννοια τελικά. Δεν εξαρτάται κατά 100% από το θετό δίκαιο. Γι' αυτό είναι και το μεγάλο θέμα και η πλάνη ενδεχομένως που έχει ο κόσμος καμιά φορά, μα δεν αποδόθηκε δικαιοσύνη. Ο κόσμος δεν γνωρίζει τον νόμο. Δεν γνωρίζει ότι η εκάστοτε έδρα θα πρέπει να εφαρμόσει τον νόμο. Δεν μπορείς να φύγεις πέρα από αυτό. Αν εγώ διαφωνώ με αυτό το νομοσχέδιο που θα έρθει, αν εγώ διαφωνώ με αυτό που θα ψηφιστεί, γιατί είμαι παλαιών αρχών, γιατί στηρίζω πατροπαράδοτα ήθη και έθιμα, γιατί δεν μου αρέσει, δεν σημαίνει ότι μπορώ να κάνω κάτι. Δεν σημαίνει ότι δεν υποχρεούμαι να το σεβαστώ και ανθρώπινα αλλά και νομικά. Από τη στιγμή που γίνει νόμος του κράτους, τελείωσε. Δεν έχεις, όχι μόνο στον Dura Lex et Lex, αυτό το περιβόητο ρητό. Όχι, γιατί πρέπει να είσαι νομοταγής. Πρέπει να σέβεσαι μια ευνομούμενη πολιτεία. Αυτό είναι κατάκτηση του πολιτισμού. Πάντως. Τώρα, κατά πόσο θα αρέσει ή δεν θα αρέσει, επιτρέψτε μου να έχω επιφυλάξεις, ειδικά και στην κρητική κοινωνία. Uh-huh. Έτσι, γιατί δεν απευθυνόμαστε σε μια κοινωνία, θεωρώ, τόσο απελευθερωμένη, τόσο προοδευτική, από ό,τι εισπράττω τουλάχιστον από τον Παλμό. Έτσι. Αυτό τώρα... θα εκφραστώ επί προσωπικού. Mm-hmm. Αυτό επιτρέψτε μου να το κρατήσω σε δικό μου κομμάτι. Αυτό που διακρίνω είναι τρομερή πόλωση, mm-hmm. όπως είπαν και οι προλαλήσαντες. Υπάρχει θέμα. Θα υπάρξει θέμα, θα υπάρξουν τώρα, αντιδράσεις. Τώρα, κύριε Ρατζέκη, αυτό που λέτε είναι και μια πάσα για να μας πει και ο Νίκος έτσι το κοινωνικό αποτύπωμα, πώς το αφουγκράζεται, δηλαδή σε επίπεδο κοινωνίας και στην Κρήτη εδώ, όπως είπε ο κύριος Ζακητζάκης, σε επίπεδο Ελλάδας ή άλλες αυτές τις αλλαγές. Καταρχήν να ξεκινήσουμε από την διαπίστωση, η οποία είναι η λογική των αριθμών, η οποία είναι σε παγκόσμιο επίπεδο, uh-huh. όπου η ομοφιλοφιλική κοινότητα αριθμεί περίπου το 20% του γενικού πληθυσμού. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο ποσοστό.
Αυτή που, που έχει κάνει το out, το έχει παραδεχτεί ή γενικότερα. Όχι. Γενικότερα. Υπάρχουν σε αυτή την κοινότητα άνθρωποι οι οποίοι δεν το έχουν παραδεχτεί, άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν και ζουν το δικό τους Γολγοθά μέχρι που να το παραδεχτούν, άνθρωποι οι οποίοι έχουν μπει σε ετεροφιλοφιλικές σχέσεις και οι οποίοι κάποια στιγμή έχουν μπλέξει ακόμη περισσότερο τη ζωή τους έχοντας κάνει ένα, δύο, τρία παιδιά και τους άλλους από εκεί πέρα προφανώς. Είναι άνθρωποι γενικότερα οι οποίοι έχουν μπερδευτεί και οι ίδιοι, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι είχαν την τύχη από νωρίς να μπορέσουν να αποδεχτούν τη σεξουαλική τους ταυτότητα και να μπορέσουν να λειτουργήσουν καλύτερα οι ίδιοι για τον εαυτό τους. Προφανώς, όπως είπε και ο κύριος Ρακιτζάκης προηγουμένως, τα πράγματα στην Κρήτη ίσως ακόμα έπονται, ούτως ώστε να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Ωστόσο, έχω την αίσθηση ότι το 2024 ολότελα πλέον δεν είναι 1975, όπως είπα και η επιστημονική κοινότητα τότε αποδέχθηκε ότι η ομοφιλοφιλία δεν είναι παθολογία. Γιατί μέχρι τότε πραγματικά υπήρχε παθολογία. Ο Παγκόσμιος Συγκεκριμένο Οργανισμός Υγείας, ξέρετε πότε έπαψε την ομοφιλοφιλία να τη θεωρεί ψυχικό νόσημα? Το 1992 ολότελα. Τραγικό. Άρα λοιπόν τραγικό. Και εγώ στα πρώτα βιβλία τα οποία είχα, στα πρώτα βιβλία τα οποία ήταν παλιότερα βέβαια από τότε που βρέθηκα στον χώρο της ψυχικής υγείας, η ομοφιλοφιλία θεωρείται μέχρι τότε ψυχικό νόσημα. Άρα λοιπόν πραγματικά υπάρχει μια κοινωνία διχασμένη, αυτό φαίνεται όπως το είπατε και στα ποσοστά, περίπου 45-55 είναι τα ποσοστά των ανθρώπων οι οποίοι λένε ναι και όχι αντίστοιχα στον συγκεκριμένο νόμο, τον οποίο δεν τον έχουμε δει ακόμα, περιμένουμε να τον δούμε. Αλλά ωστόσο οφείλουμε να πούμε ότι μάλλον ίσως πρέπει να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί, περισσότερο δεκτικοί και περισσότερο ανοιχτοί σε μια κοινωνία η οποία ευτυχώς τουλάχιστον ο καθένας σιγά σιγά αρχίζει και κατακτά το δικό του χώρο, τη δική του ταυτότητα και μπορεί και λειτουργεί καλά μέσα σε μια τέτοια κοινωνία. Ελπίζουμε στο καλύτερο τουλάχιστον στο μέλλον. Μέχρι λοιπόν, πρότινος ότι... Νίκο, είχαμε την εικόνα της οικογένειας η οποία θα έπρεπε να έχει οπωσδήποτε μια κούκλα μητέρα ψεγάδιαστη, ένα κούκλο πατέρα ψεγάδιαστο, τύπου Μπάρμπι και Κεν, πώς λέγεται, και δύο αψεγάδιαστα επίσης παιδάκια τουλάχιστον, και αυτό είναι η οικογένεια. Τα οποία όμως, αν βλέπαμε μέρη τα ψεγάδια τα οποία έχει αυτή η οικογένεια, ήταν η κακοποιητική οικογένεια, πολύ η οποία δυστυχώς δεν είναι μια οικογένεια η οποία είναι τόσο σπάνια, στα ελληνικά δεδομένα τουλάχιστον. Το ένα στα 10 παιδιά έχει κακοποιηθεί από την οικογένειά του, και δεν μιλάω σεξουαλικά κατά ανάγκη. Ένα παιδί το οποίο έχει κακοποιηθεί ψυχολογικά, έχει πιεστεί, έχει υποστεί τη σωματική τιμωρία αντίστοιχα, η οποία πλέον νομίζω ότι όλοι μας το γνωρίζουμε και το καταλαβαίνουμε ότι είναι κάτι το οποίο είναι ανεπίτρεπτο. Άρα λοιπόν αυτή η οικογένεια η οποία έλαμπε μέχρι τότε, μάλλον δεν ήταν και τόσο χρυσή αυτή η οικογένεια, η οποία είχε τα δικά της προβλήματα. Προσωπικά τουλάχιστον έχω δει πολλές οικογένειες ετερόφιλων ζευγαριών, οι οποίες είναι από δυσλειτουργικές έως πολύ κακώς λειτουργικές, πολύ, πολύ άσχημα λειτουργικές. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι δώσαμε έτσι τροφή για σκέψη, κάναμε μια πρώτη συζήτηση. Νομίζω ότι θα έχουμε και περισσότερα να πούμε όταν έρθει και δούμε και αυτό το νομοσχέδιο για να ξέρουμε ακριβώς έτσι τι προβλέπετε να αλλάξει. Να σας ευχαριστήσουμε και τους τρεις θερμά για αυτή την πρώτη συζήτηση. Θα επανέλθουμε, σας δεσμεύουμε, θα επανέλθουμε σε νέα συζήτηση. Καλά, χαρά μας. Να είστε καλά όλοι. Λοιπόν, εμείς πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο.